Γεια, είμαστε στην τρίτη ταινία. Πιστεύω πως νιώθω περήφανη. Εδώ, εμένα! Νιώθω περήφανη που είμαι ακόμα ζωντανή. Ευτυχώς το ξέρω το κύριο. Γιατί εγώ το ξέρω, εδώ το διάβασα το Ποιος είναι αυτός? Άστα, θα τον ήξερα. Ο Μαρακός πρέπει να είναι. Γιατί δεν είναι ο Μαρακός, ναι ρε, είναι αυτό που φτιάχνει τα σπίτια στον Νότο. Φτιάχνει αυτή σπίτια. Πες τι φοράς τώρα. Κάπλα της ζωής μου. Συνεργάτες της ρε, μπορεί να τα χιόντες με το Μαρακό. Αυτό. Δεν ανοίγει το ίντερνετ. Μην τελειώσατε την κάμερα, μην τελειώσατε το CD με βλακίες. Έχουμε και ταινία να γυρίσουμε. Γιατί ξέρω πότε θα σταματήσω. Η Ελευθερία εδώ, η πρωταγωνίστρια. Είναι το συνολάκι της πρωταγωνίστριας. Κοίτα κάτι μπουτάκια. Πω πω. Κατερίνα. Δεν κάνω αυτή. Από σένα τι να τραβήξω. Εγώ τι κάνω, βασικά τι πως το κοιτάω, ξέρεις και καλά τον ερωτεύτηκα τώρα. Όχι, και καλά έχει ψυχική κατάσταση. Ναι, ωραία, αλλά... Πώς και καλά έχεις, ξέρω εγώ. Ήλε αυτό που μιλάνε μεταξύ τους και πάει κοντά και μιλάει σε αυτή κάτι τέτοιο. Μπράβο, ναι, δεν ένα τέτοιο. Πρέπει να το πεις πρώτα. Συνεχίστε, θα σας πω εγώ πότε να σταματήσετε. Για πες. Ξανά, συγγνώμη, δεν ξαναγελάμε, ξανά. Το πρόσφυξε και στην Το πάρτι μου δεν είναι σούπερ. Να σου πω, αφού πάρετε την... Άλλο που κάνω σαν 50 παιδιά και είμαστε μόνο εμείς. Αλλά είναι τέλειο. Άλλο ένα τέτοιο ξεπέρα το πάρτι να ζήσω και δεν ξέρω τι θα κάνω. Εσύ με γουστάρεις. Απλά να κοιτάτε γύρω-γύρω, ναι, εσείς μεταξύ σας. Ξέρω πως είναι φάγια και να λέει η Ελευθερία πω πω τι ωραία αγόρι και ωραίες πω πω τι ωραία μυτσιά. Άντε καλέ σταμάτα. Άντε ευχαριστώ. Μην το παίξεις. Άντε καλέ. Σταμάτα. Μια τσόντας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μου θυμίζεις μια τσόντα. Είπα και εγώ τι θα κάνουμε αυτό τώρα. Μία, μπράβο, άλλη μία. Φας ξέρεις πώς. Λίγο πρόστιμο. Και θα κάνεις και εσύ, ξέρω κι εγώ κόλπα. Θα βγάλεις ένα άλλο κανένα κουπιτάκι. Ώστε έχεις και μηχανή, Πολύ μεγάλη. Αλήθεια. Sorry. Sorry. Τι έγινε, καλό ήταν. Μένει πολύ πρόστιχο βλέπω. Τι μένεις τώρα. Οκ, Α, τραβάει τώρα αυτό.